Καλώς ήρθατε πίσω σε ένα ακόμα επικό κεφάλαιο στις περιπέτειες του Ηρακλή. Σήμερα ο ήρωάς μας αναλαμβάνει το πρώτο του άθλο, το άγριο λιοντάρι της Νεμέας. Θα είναι φοβερή περιπέτεια με αρχαία ελληνική ανατροπή. Ο βασιλιάς Ευριστέας, προσπαθώντας να βάλει τρικλοποδιές στον Ηρακλή, του έδωσε τον πρώτο του άθλο, να νικήσει το φοβερό και τρομερό λιοντάρι της Νεμέας. Αυτό δεν ήταν ένα συνηθισμένο λιοντάρι, αλλά βγαλμένο από τον πιο τρελό ελληνικό μύθο. Καθώς περιπλανιόταν κοντά στην Κλεονά, ο Ηρακλής συνάντησε ένα νεαρό αγόρι που του έκανε μια συμφωνία. Αν ο Ηρακλής νικούσε το λιοντάρι μέσα σε 30 ημέρες, η πόλη θα θυσίαζε ένα λιοντάρι στον Δία. Αλλά αν δεν επέστρεφε, το αγόρι θα θυσιαζόταν στον Δία. Βαριά πονταρίσματα, φίλε. Οπλισμένος με βέλη και τον έμπιστο Walkman του, ο Ηρακλής ξεκίνησε να βρει το λιοντάρι της Νεμέας. Δεν ήξερε ότι η χρυσή γούνα του λιονταριού ήταν πιο σκληρή και από τον Bruce Willis στο Die Hard. Το λιοντάρι της Νεμέας, με ένα δέρμα αδιαπέραστο και τρομερή δύναμη, βρυχήθηκε μέσα σε μια νύχτα που έμοιαζε βγαλμένη από δίσκο με φώτα νέων. Ο Ηρακλής ήξερε ότι αυτό θα ήταν επικό. Ο Ηρακλής εκτόξευσε τα βέλη του, αλλά αυτά αναπήδησαν στο δέρμα του λιονταριού σαν λαστιχένιες μπάλες που χτυπούν έναν τσιμεντένιο τοίχο. Συνειδητοποιώντας ότι η ομή βία δεν ήταν αρκετή, ο Ηρακλής κατάλαβε πως πρέπει να φανεί έξυπνος. Ο Ηρακλής οδήγησε το λιοντάρι πίσω στη σπηλιά του, έκλεισε τη μια είσοδο με έναν ογκόλιθο και μπήκε από την άλλη. Στα σκοτεινά και κοντά, ζάλισε το θηρίο με το ρόπαλό του και χρησιμοποιώντας την απέραντη δύναμή του, το στραγγάλισε μέχρι θανάτου. Πιουρ μυθολογία. Αφού σκότωσε το λιοντάρι, ο Ηρακλής κόπιασε τρελά για να το γδάρει μαμάταια. Το μαχαίρι και η πέτρα του απέτυχαν, αλλά η Αθηνά, η θεά με τις περισσότερες αρετές, του πρότεινε να χρησιμοποιήσει τον ήχη του ίδιου του λιονταριού. Τώρα αυτό είναι σκέψη έξω από το comfort zone. Με το δέρμα του λιονταριού ως τη νέα του πανοπλία και με τόνους νέων, ο Ηρακλής επέστρεψε στον βασιλιά Ευριστέα, θριαμβευτικός και με τρελή δόση νίκης. Πίσω στο μεγάλο παλάτι, ο Ηρακλής παρουσίασε το βραβείο του. Ο Ευριστέας, κρυμμένος σε ένα μεγάλο χάλκινο πιθάρι, έμεινε έκπληκτος και τρομοκρατημένος. Απαγόρευσε στον Ηρακλή να εισέλθει στην πόλη και τον προειδοποίησε ότι οι άθλοι του θα γίνονταν πιο δύσκολοι. Μείνετε συντονισμένοι για πιο τρελές περιπέτειες και τρομερή συνέχεια.